Λένε ότι μια εικόνα ισούται με 1000 λέξεις και σε μεγάλο βαθμό αυτό είναι αλήθεια. Αν το σκεφτείτε, επιλέγουμε συχνά να αποτυπώνουμε σε εικόνες πράγματα που θεωρούμε σημαντικά. Και αυτό το κάνουμε συνήθως φωτογραφίζοντας πράγματα γύρω μας. Αυτές οι φωτογραφίες όμως αποκτούν μια πραγματικά πιο ενδιαφέρουσα διάσταση όταν βάζουμε μέσα σε αυτές και τη δική μας προσωπική πινελιά. Πώς γίνεται αυτό? Μα φυσικά με όλα αυτά τα εργαλεία που μας επιτρέπουν να επεξεργαστούμε τις φωτογραφίες και να δημιουργήσουμε νέες ιστορίες. Εδώ θα δούμε τα καλύτερα λογισμικά επεξεργασίας φωτογραφιών για Windows που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για διαφορετικούς σκοπούς ανάλογα με τις ανάγκες σας. Τα εργαλεία αυτά κάνουν πολύ καλή δουλειά, είτε θέλετε να τροποποιήσετε λίγο τις φωτογραφίες σας για να τις μοιραστείτε με φίλους στα social media, είτε θέλετε να δημιουργήσετε ένα πιο επαγγελματικό αποτέλεσμα. Ας ξεκινήσουμε. Νούμερο 1. Photo Director Essential. Είναι ένα λογισμικό επεξεργασίας φωτογραφιών all-in-one για αρχάριους. Έχει κάποιες λειτουργίες παρόμοιες με το Lightroom και το Photoshop, δύο άλλα δημοφιλή λογισμικά, όπως επεξεργασία φωτογραφιών και βελτίωση εικόνας. Επιτρέπει φυσικά να κάνετε βασική επεξεργασία όπως προσθήκη κειμένου ή περικοπή της εικόνας και διαθέτει δυνατότητες όπως το Intuitive Layer Editing, έτοιμα templates, εκατοντάδες φίλτρα, πλαίσια και άλλα. Υπάρχουν επίσης διάφορα εφέ φωτογραφίας, ενώ μπορείτε να προσαρμόσετε τα χρώματα και να συνδυάσετε πολλές διαφορετικές φωτογραφίες. Αν δεν σας αρέσει κάτι στις εικόνες σας, μην ανησυχείτε. Το Photo Director σας επιτρέπει να αφαιρείτε αντικείμενα από τις φωτογραφίες, καθώς και να προσθέτετε ετικέτες σε πρόσωπα και εφέ θαμπόματος. Εάν επεξεργάζεστε πορτρέτα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα ειδικά Beautification Features για ένα πιο καλό αποτέλεσμα. Το λογισμικό επεξεργασίας φωτογραφιών σας επιτρέπει να χρησιμοποιήσετε εικόνες Shutterstock και Getty εάν τις χρειάζεστε για φόντο ή για να προσθέσετε κάποιο είδους εφέ στις φωτογραφίες σας. Όλες αυτές τις δυνατότητες μπορείτε να τις αποκτήσετε εντελώς δωρεάν. Ωστόσο, υπάρχει και μια έκδοση επιπληρωμή, η οποία περιλαμβάνει πρόσθετα χαρακτηριστικά που βασίζονται στο AI, όπως Sky Replacement, GIF Animation και πολλά άλλα. Ένα πλεονέκτημα είναι ότι το λογισμικό ενημερώνεται τακτικά και εισάγει συχνά νέες δυνατότητες. Προσφέρει επίσης και πολλούς οδηγούς για το πώς να επεξεργάζεστε τις φωτογραφίες σας με διαφορετικούς τρόπους. Επομένως, είναι ένα πολύ καλό εργαλείο, ακόμη και για άτομα που δεν έχουν εμπειρία στην επεξεργασία φωτογραφιών. Νούμερο 2. Photor. Το Photor είναι ένα δωρεάν λογισμικό επεξεργασίας φωτογραφιών στο διαδίκτυο που έχει σχεδιαστεί για αρχάριους. Διαθέτει desktop και mobile έκδοση, κάτι που είναι πολύ βολικό αφού σας επιτρέπει να επεξεργαστείτε τις φωτογραφίες σας όπου και αν βρίσκεστε. Το εργαλείο προσφέρει δυνατότητες για βασική επεξεργασία όπως περικοπή, περιστροφή και ευθυγράμμιση. Μπορείτε επίσης να δημιουργήσετε collage φωτογραφιών, να μετατρέψετε raw files, να προσθέσετε φίλτρα, πλαίσια και περιγράμματα, καθώς και εφέ θαμπόματος. Για να αποκτήσετε πρόσβαση στην πλήρη υποστήριξη HDR, θα πρέπει να επιλέξετε την έκδοση επιπληρωμή. Νούμερο 3. Adobe Lightroom. Το Adobe Lightroom είναι ένα από τα πιο γνωστά λογισμικά επεξεργασίας φωτογραφιών. Πολλοί επαγγελματίες φωτογράφοι το χρησιμοποιούν και το προτείνουν. Όλες οι desktop εκδόσεις είναι συνδρομητικές, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε δωρεάν το mobile app, το οποίο προσφέρει επίσης εξαιρετικές δυνατότητες. Το Adobe Lightroom έχει δύο διαφορετικές εκδόσεις, Lightroom και Lightroom Classic. Το Lightroom Classic είναι σχεδιασμένο για επαγγελματίες φωτογράφους. Τους επιτρέπει να προσκαλούν άλλα άτομα να εργαστούν πάνω στις φωτογραφίες και μπορούν να τις μοιράζονται δημιουργώντας ένα σύνδεσμο. Από την άλλη πλευρά, το Lightroom είναι φτιαγμένο για αρχάριους που δίνουν πολύ έμφαση στην επεξεργασία και ασχολούνται με αυτό. Και αυτή η έκδοση προσφέρει πολλά ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά, ικανά να πάνε τις φωτογραφίες σας σε άλλο επίπεδο. Για να ξεκινήσετε την επεξεργασία των φωτογραφιών σας, μπορείτε να εισαγάγετε στη βιβλιοθήκη Lightroom τα αρχεία σας από τη συσκευή ή το cloud. Μερικά από τα πλεονεκτήματα αυτού του εργαλείου είναι η δυνατότητα για lens correction, ενώ επίσης μπορείτε να διορθώσετε τα χρώματα και τα φώτα ολόκληρης της εικόνας ή μόνο μιας επιλεγμένης περιοχής. Έτσι το εργαλείο σας βοηθά να βελτιώσετε τις λεπτομέρειες που θα δώσουν ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Το Lightroom διατηρεί αρχείο των αρχικών file σας και φυσικά όλων των επεξεργασιών που κάνετε στις εικόνες. Επομένως μπορείτε να δείτε εύκολα οποιοσδήποτε αλλαγές και να τις συγκρίνετε με την αρχική εικόνα. Μπορείτε να αποκτήσετε πρόσβαση στις επεξεργασμένες και μη εικόνες από την καρτέλα ιστορικό. Φυσικά υπάρχουν και προεπιλεγμένα effects που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στις φωτογραφίες.
Τέλος, το λογισμικό σας επιτρέπει να προσθέσετε ετικέτες στις φωτογραφίες, τόσο manually όσο και αυτόματα με τη βοήθεια AI. Αυτό γίνεται με βάση την τοποθεσία και τις ημερομηνίες και σας βοηθά να εξοικονομήσετε άφθονο χρόνο, καθιστώντας εξαιρετικά απλή την αναζήτηση των αρχείων σας αργότερα. Τέταρτο λογισμικό, Luminar AI. Είναι ένα εργαλείο επιπληρωμή και δεν διαθέτει δωρεάν έκδοση. Βασίζεται στο AI. Σας επιτρέπει να προσαρμόσετε τη σύνθεση, τα φώτα, τα χρώματα και τις λεπτομέρειες, ακόμη και να κάνετε sky replacement. Μπορείτε να επεξεργαστείτε ή να ρετουσάρετε τις φωτογραφίες σας για να έχετε εξαιρετικά αποτελέσματα χωρίς να καταβάλλετε μεγάλη προσπάθεια. Έρχεται με Composition AI, Atmosphere AI, Iris AI και Body AI. Το λογισμικό διαθέτει έτοιμα προς χρήση templates που έχουν δημιουργηθεί από επαγγελματίες φωτογράφους. Στο Creative Section του πίνακα ελέγχου υπάρχουν διαθέσιμοι πολύ διαφορετικοί τύποι εφέ που μπορείτε να προσθέσετε στις εικόνες σας. Μερικοί από αυτούς είναι Augmented Sky, ακτίνες ήλιου, δραματική διάθεση, λάμψη και άλλα. Όπως και το Lightroom, έτσι και το Luminar AI σας επιτρέπει να επεξεργάζεστε τη γενική φωτογραφία, αλλά και συγκεκριμένα μέρη της εικόνας. Έτσι μπορείτε να δώσετε έμφαση στις λεπτομέρειες και να τελειοποιήσετε τις φωτογραφίες σας. Για παράδειγμα, στα πορτρέτα μπορείτε να κάνετε αλλαγές στο πρόσωπο, το δέρμα και το σώμα. Αν θέλετε να προσθέσετε τα εφέ που προσφέρει το Luminar AI, αλλά να επεξεργαστείτε τις φωτογραφίες σας μόνοι σας, χωρίς τη βοήθεια λειτουργιών που υποστηρίζονται από AI, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το λογισμικό ως πρόσθετο για το Lightroom ή το Adobe Photoshop. Πέμπτο λογισμικό, Darktable. Είναι ένα δωρεάν λογισμικό open source. Είναι ιδανική λύση για αρχάριους, φοιτητές και άτομα που θέλουν να ασχοληθούν λίγο πιο επαγγελματικά με τη φωτογραφία και να μάθουν πράγματα χωρίς να επενδύσουν πολλά χρήματα σε μαθήματα. Το λογισμικό αυτό διαθέτει αρκετά κοινά χαρακτηριστικά με το Adobe Lightroom, όπως το ότι διατηρεί τόσο την αρχική φωτογραφία όσο και τη φωτογραφία που έχει υποστεί επεξεργασία. Επίσης διαθέτει λειτουργίες όπως επιλογή, επεξεργασία metadata, προσθήκη ετικετών και εξαγωγή αρχείων που διευκολύνουν το file management. Επίσης, υπάρχει δυνατότητα ταξινόμησης των εισαγόμενων αρχείων με τη χρήση διάφορων φίλτρων. Όλες αυτές οι δυνατότητες είναι διαθέσιμες στην καρτέλα Lighttable. Φυσικά υπάρχουν και οι συνηθισμένες λειτουργίες επεξεργασίας, όπως η προσαρμογή της καμπύλης, ο τόνος, η αντίθεση, το RGB level, noise, ευκρίνεια και πολλά άλλα, τα οποία είναι διαθέσιμα στην καρτέλα Darktable. Μπορείτε επίσης να προσαρμόσετε την ποιότητα εκτύπωσης προσαρμόζοντας τις ρυθμίσεις στην επιλογή εκτύπωσης εάν έχετε διαθέσιμο εκτυπωτή φωτογραφιών υψηλής απόδοσης. Το λογισμικό επεξεργασίας φωτογραφιών διαθέτει και έναν οδηγό που σας βοηθά να κατανοήσετε καλύτερα τις περισσότερες από τις δυνατότητες. Έκτο, GIMP Photo Editor. Το GIMP διαθέτει μια ολοκληρωμένη σειρά εργαλείων επεξεργασίας. Είναι ένα δωρεάν πρόγραμμα επεξεργασίας φωτογραφιών που διαθέτει μια εκπληκτικά ολοκληρωμένη συλλογή σύνθετων και βασικών εργαλείων που συναγωνίζονται εκείνα του Photoshop και παρόμοιων προγραμμάτων επιπληρωμή. Ενώ το βασικό λογισμικό διαθέτει διάφορες δυνατότητες όπως λειτουργίες layer editing, masking, λειτουργίες διαχείρισης χρωμάτων και εφέ, μπορείτε επίσης να κάνετε λήψη δωρεάν plugins που έχουν δημιουργηθεί από άλλους χρήστες του GIMP. Είναι ένα αξιόλογο εργαλείο, αν και μπορεί να θεωρηθεί λίγο δύσκολο για χρήστες που δεν έχουν εμπειρία στην επεξεργασία φωτογραφιών. Τέλος, έρχεται το BeFunky, ένα εξίσου καλό δωρεάν λογισμικό επεξεργασίας φωτογραφιών για χρήστες των Windows. Το πρόγραμμα προσφέρει πολλά από τα εργαλεία, τις δυνατότητες και τις λειτουργίες που χρειάζονται οι αρχάριοι για να βελτιώσουν τις φωτογραφίες τους, να προσαρμόσουν το χρώμα και το φωτισμό και να δημιουργήσουν κολλάζ γραφικά. Με 10 Photo Editing Modules είναι δυνατή η περιήγηση στο Editing Interface του λογισμικού για αλλαγή των template layouts, μεταφόρτωση εικόνων και πραγματοποίηση μικρών τροποποιήσεων. Η δωρεάν έκδοση επιτρέπει να έχετε πρόσβαση μόνο στο 1 τρίτο των εργαλείων της πλατφόρμας, αλλά αυτές είναι αρκετές για τους αρχάριους χρήστες. Οι έμπειροι δημιουργοί πιθανότητα θα επιθυμούν περισσότερες επιλογές. Η αναβάθμιση στην premium έκδοση του BeFunky ξεκλειδώνει περισσότερες λειτουργίες όπως εργαλεία αποκοπής, αντικατάσταση φόντου, αντικατάσταση χρώματος και άλλες λειτουργίες. Αυτά είναι μερικά από τα καλύτερα λογισμικά επεξεργασίας φωτογραφιών για χρήστες Windows. Για να ξεκινήσετε την επεξεργασία των εικόνων σας, χρειάζεστε το κατάλληλο εργαλείο, το οποίο πρέπει να επιλέξετε ανάλογα με τις ανάγκες και το επίπεδο των δεξιοτήτων σας. Επομένως, αν αρχίζετε τώρα να ασχολείστε με τη φωτογραφία, μπορείτε να ξεκινήσετε με ένα πιο απλό πρόγραμμα και αργότερα να επενδύσετε ενδεχομένως σε ένα λογισμικό επιπληρωμή που θα προσφέρει πολλές περισσότερες δυνατότητες και θα σας επιτρέψει να φτιάξετε μοναδικές εικόνες.